Αγαπημένο μου Δημήτρη, δεν θέλω πια να σου γίνω με βάρος. Τα κατάλαβα όλα. Μετά την απαγωγή, η σημερινή σκηνοθεσία με τον γιατρό σου. Μου είπε να φύγω γιατί εξαιτίας μου κινδυνεύει η υγεία σου. Δεν πρόκειται να έρθει η Παΐσσα να με κρατήσει. Κρατώ την περηφάνεια μου. Θα αφήνω και φεύγω πριν ζεστοριάσει η εικόνα σου στα μάτια μου. Εγώ θα θυμάμαι πάντοτε τον ατρό μου του Υψηλάνου. Την ώρα που πολεμούσαμε πλάι-πλάι, νικώντας τον Ιμπραήμ. Και την ώρα που μετά τη νίκη με πήρε για πρώτη φορά στην αγκαλιά του. Με αγάπη. Εδώ. Είμαι εδώ. Πού είμαι εδώ? Η ώρα να φέρει πολύ μου. Πήρε το δρόμο για την κόρη. Πες να σαλώσουν γρήγορα το άλογο μου. Μα πού θα πάτε μέσα στην καταιγίδα? Αυτό είναι σωστή αυτοκτονία. Είπα το άλογο μου, σε διασάζω. Δημήτρη. Ποια εικόνα σου είναι? Θα το έδωμεσή μου. Όταν πολεμούσαμε με το σπαθί. Και όταν ήρθες κοντά μου. Αυτό εδώ το δωμάτιο. Μετά την νίκη. Θα ζήσουμε μαζί πολύ πιο όμορφες και με αγάπη. Τέλειωσαν τα ψέματα να δω. Τη χάρω αυτή την άσχη. Πολεμήσετε πάλι μαζί και θα νικήσουμε. Θέλω πριν φύγω να γίνεις γυναίκα μου. Δημήτρη, είμαι γυναίκα σου. Φώναξε να μπορώ. Θέλω να μας ενώσει έστω κι έτσι. Θα ζήσουμε μαζί. Σε λίγο θα γίνεις πενήψε ψηλάνη. Θέλω να αγωνιστείς και για τους δυο μας.
να συνεχίσω να ζω μέσα από τους αγώνες για την ελευθερία. Τι έχω προσφέρει στον αγώνα εγώ? Εγώ είμαι Αντώ Μαυρογέννης.